Γεια σας! Ni hao! Εγώ είμαι η Βάσια. Και εγώ είμαι η μαμά η Μαρία. Μαζί θα σας δείχνουμε εύκολες και νόσιμες συνταγές μέσα από την εκπομπή μας Τρολές Κουτάλες! Βάσια, τι ήταν αυτό το ni hao που είπες πριν? Σημαίνει γεια σας και πως είσαστε στα κινέζικα. Και γιατί το είπα αυτό? Σήμερα θα φτιάξουμε noodles. Μια πολύ εύκολη και νόσιμη συνταγή. Λοιπόν, Βασάλη μου, μέχρι εμείς να πάμε να φέρουμε τα υλικά μας, να ετοιμαστούμε, να κάνουμε την προετοιμασία μας, νομίζω θα φωνάξουμε τις Άντζες να μας πάρει ένα ωραίο ταξίδι στη μακρινή Κίνα. Να μας πει 2-3 λόγια. Μαλλιά της μοιάζουν με αυτό που και θα φτιάξουμε σήμερα, θα μας πει πάρα πολύ. Κάτι θα ξέρει, Άντζι, θέλουμε ταξίδι. Με το αεροπλάνο ή με το πλοίο, δεν με νοιάζει, απλώς θέλω ταξίδι. Η Κίνα είναι χώρα της Ανατολικής Ασίας και είναι η πρώτη μεγαλύτερη χώρα σε πληθυσμό και η τέταρτη μεγαλύτερη σε έκταση στον κόσμο. Εκεί αναπτύχθηκε ένας από τους αρχαιότερους και σημαντικότερους πολιτισμούς στη γη, με διάρκεια ζωής πάνω από 14.000 χρόνια. Σε αυτή τη χώρα έγιναν κάποιες από τις ιστορικά σημαντικότερες ανακαλύψεις. Ανακάλυψαν την πυρίτιδα, ανακάλυψαν την πυξίδα, το χαρτί, την τυπογραφία, το τσάι που μας ζεσταίνει το χειμώνα, το μετάξι και την πορσελάνη. Και τι να σας πω, το πω για τα πιο σπουδαία αξιοθέατα. Να σας πω για το Σινικό Τείχος, που είναι ένα τεράστιο χειροματικό έργο με συνολικό μήκος γύρω στα 21 χιλιόμετρα. Είναι τόσο τεράστιο που διαδόθηκε ο μύθος ότι ακόμα και οι αστροναύτες από τη Σελήνη μπορούσαν να το δουν. Δεν είναι αλήθεια βέβαια. Να σας πω για τον στρατό από τερακότα, δηλαδή τους 8.000 πύληνους στρατιώτες που βρίσκονται στο μαυσολείο του πρώτου Κινέζου αυτοκράτορα. Να σας πω για την απαγορευμένη πόλη, μια ολόκληρη πόλη που είναι ένα ανάκτορο για τους Κινέζους αυτοκράτορες φυσικά. Οι Κινέζοι βέβαια είναι από τους λαούς με την αρχαιότερη παράδοση και στην τέχνη της μαγειρικής, αυτό που μας ενδιαφέρει εδώ πέρα. Να φανταστείτε ότι οι ρίζες των πρώτων Κινέζικων συνταγών εντοπίζονται 3.000 χρόνια πριν. Βέβαια, υπάρχουν σήμερα μέχρι και 8.000 διαφορετικές συνταγές για νόστιμα Κινέζικα πιάτα. Πολλά τα γνωρίζετε ήδη. Το ρύζι, τα νούτολς, τα ψωμάκια μπάουμπανς, τα νόστιμα spring rolls που μου αρέσουν πολύ, κρέατα, θαλασσινά, λαχανικά που σερβίρονται με διάφορες σάλτσες. Γλυκόξινο κοτόπουλο, χοιρινό τσοουμέιν, πάπια Πεκίνου, χιλιάδες άλλα. Σήμερα όμως θα δοκιμάσετε μαζί μας ένα βίγκαν νηστίσιμο πιάτο. Νούντολς με λαχανικά, με σάλτσα σόγιας, που θα σας φτιάξει η αγαπημένη μας Βάσια. Απολαύστε το μαζί μας! Hey, Βάσια! Μην τα κοιτάς, δεν τρώγονται! Για τα noodles θα χρειαστούμε ένα πακέτο noodles, ένα μικρό κρεμμύδι, μία σκελίδα σκόρδο, μία πιπεριά, 3-4 μανιτάρια, 4-5 κομμάτια από μικρό ολόκληρο καλαμπόκι σε κονσέρβα, ένα καρότο τριμμένο, ένα μικρό κολοκύθι τριμμένο, ένα κρεμμυδάκι φρέσκο, λίγο ελαιόλαδο, ένα σφινάκι κρασί και μισό ποτήρι χειμώνανα. Πρώτα απ' όλα θα πούμε ότι τα noodles τα ετοιμάζουμε πάντοτε με βάση τις οδηγίες της συσκευασίας. Ό,τι μας λέει πάνω ο κατασκευαστής θα το κάνουμε. Και θα ανάψουμε το τηγάνι, να βράσει, να ζεσταθεί και θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο για να τσιγαρίσουμε πρώτα απ' όλα το μανιτάρια μας. Μαμά, είναι νηστίσιμα. Τα noodles, ναι. Μετά γνωρίζω.
Πρώτο κρεμμύδι. Όχι, μετά τα ρίξει. Ε, μην μου πεις. Στο καμπόκι. Όχι. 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 Θα είμαι σε όλα αυτό που πρέπει. Όχι. Κάτι πολύ χρόνο. Το καλαμπόκι. Το κρεμμυδάκι το φρέσκο. Πάντα. Αυτό το. Τα λαχανικά μας βασάκι μου δεν θα τα βάλουμε πολύ ώρα για να μην μαραστούν πολύ. Θα θέλουμε φρέσκο φρέσκο μέσα στα ζυμαρικά μας. Λοιπόν, έλα. Το αυτό θα βάλουμε τώρα. Το τριμμένο κολοκύθι. Μην με ξεγελάς! Ανακάτεψε εδώ. Τώρα που είμαστε μόνοι μας, θέλω να σου πω κάτι. Τα νουλιά είναι σαν να καλό. Αυτό καροτάκι, μέσα στο τηγανάκι. Βρίνω καροτάκι, λίγο και ζουμεράκι. Λίγο και ζουμεράκι δεν το. Λίγο και ένα σημάκι. Λοιπόν, τώρα νομίζω ότι θα μπει το καλαμπόκι. Είμαι δοστή. Σε λίγο. Αλλά ναι. Καλαμποκάκι, μην το μπερδεύετε με τα εισιταροπούλες. Κάτι με τις εισιταροπούλες φτιάχνεις popcorn. Με αυτόν δεν θα γίνει popcorn. Αλλά θα ερχόμαστε να γίνει. Like, subscribe και follow στα κοινωνικά δίκτυα. Να το θυμάστε, ανοίξτε το σιρτάρι σας και βάλτε το μέσα. Εδώ να πούμε ότι αλάτι δεν θα βάλουμε. Το soya sauce συνήθως είναι πάρα πολύ αλλιώ. Σε περίπτωση που υπάρχουν και soya sauce με low sodium που δεν είναι τόσο αλμυρά, αλλά πάλι προσωπικά θεωρώ ότι δεν χρειάζεται αλάτι. Τώρα, αν σας αρέσουν πολύ αλμυρά φαγητά, θα μπορείτε να προσθέσετε. Πιπέρι και πάπρικα, ο καθένας προσθέτει προαιρετικά, όσο του αρέσει. Εμείς θα βάλουμε λίγο κούκοπο. Να το πάμε λίγο αυτερό. Βάλεις όλα να βάλουμε πίσω. Πας και βάλεις πολύ και αντί λίγο καφέ και πολύ. Πέρα το κρασί. Noodles, όπως είναι έτσι, noodles. Πάει και μαλλιά σαν αυτά. Τις ακόψαμε. Είσαι μια μαϊνού. Βάλτε το μέσα, τα έχει ανακάλεψε, ναι. Και εδώ να πούμε ότι το
το πόση σόγια σώση θα βάλουμε βάση χυμού εξαρτάται και από εμάς. Δηλαδή, αν δούμε ότι τα νούντολ μας τράβηξαν όλη τη σόγια και θέλουμε να μπορούμε να προσθέσουμε κι άλλη. Δηλαδή, και εξαρτάται και πόσο ζουμερά τα θέλει ο καθένας μας. Είναι λίγο αυτό να ακούσει. Λοιπόν, και μόλις αποδοχηθεί ο χυμός, πού πας? Ξέρεις τι? Ψήθηκε! Εμείς εδώ θα σας αφήσουμε. Όχι, δέκατη. Εντάξει, θα σας αφήσουμε και ελπίζουμε να φτιάξετε κι εσείς τα δικά μας noodles που είδατε ότι γίνονται πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ σύντομα και να μας γράψετε στα σχόλια τις παρατηρήσεις σας. Ελπίζουμε να τα απολαύσετε όσο τα απολαύσαμε κι εμείς. Και να θυμάστε, για να έχει η ζωή μας νοστιμιά, θέλει λίγα και καλά υλικά. Αγάπη, χαμόγελο και... Καλή!